Υπάρχει μια στιγμή που δεν μοιάζει με καμία άλλη στιγμή της ανθρώπινης εμπειρίας. Δεν είναι η στιγμή που η καρδιά σταματά, ούτε εκείνη που το σώμα πάβει να ανταποκρίνεται στα ερεθίσματα. Είναι κάτι που συμβαίνει λίγο πριν, σε ένα ελάχιστο και σχεδόν αόρατο διάστημα, όπου η προσοχή του ανθρώπου φαίνεται να αποσύρεται από τον κόσμο όπως τον γνωρίζουμε και να στρέφεται προς κάτι που δεν είναι προσβάσιμο σε όσους βρίσκονται γύρω του. Όσοι έχουν βρεθεί δίπλα σε ανθρώπους που φεύγουν, συχνά λένε ότι το καταλαβαίνεις πριν σου το πουν τα μηχανήματα. Υπάρχει μια αλλαγή στο βλέμμα, όχι θολή ή χαμένη, αλλά παράξενα καθαρή. Τα μάτια ανοίγουν, όμως δεν εστιάζουν στο δωμάτιο, ούτε στα πρόσωπα, ούτε στα αντικείμενα. Είναι σαν να κοιτούν μέσα από τον χώρο, σαν να παρακολουθούν κάτι που δεν βρίσκεται ακριβώς εδώ. Και τότε αρχίζουν να λέγονται πράγματα που δεν ταιριάζουν με την κατάσταση. Δεν είναι αποχαιρετισμοί, ούτε λέξεις αγάπης, ούτε εκφράσεις φόβου. Είναι φράσεις που μοιάζουν να ανήκουν σε μια συζήτηση που εξελίσσεται παράλληλα, σε ένα επίπεδο που δεν ακούμε ολόκληρο. Άνθρωποι που μέχρι πριν λίγα λεπτά μιλούσαν κανονικά, ξαφνικά ρωτούν ποιοι είναι αυτοί που βρίσκονται εκεί. Άλλοι αναρωτιούνται γιατί στέκονται σε συγκεκριμένο σημείο του χώρου. Κάποιοι λένε με απόλυτη βεβαιότητα ότι δεν είναι ακόμα η ώρα, σαν να απαντούν σε μια πρόταση που προηγήθηκε, αλλά δεν υπόθηκε ποτέ φωναχτά. Σε ένα νοσοκομείο της Βόρειας Ιταλίας, ένας άνδρας 72 ετών, διαυγής μέχρι την τελευταία ώρα, σηκώνεται ελαφρά στο κρεβάτι και στρέφει το κεφάλι του προς μια άδεια γωνία του δωματίου. Οι γιατροί αρχικά θεωρούν ότι πρόκειται για παροδική σύγχυση. Μέχρι που τον ακούν να λέει, με ήρεμη αλλά απόλυτη βεβαιότητα, ότι δεν είναι η σειρά του ακόμα. Δεν δείχνει φόβο. Δεν δείχνει πόνο. Η φωνή του μοιάζει περισσότερο σαν να απαντά σε κάποιον που μόλις του μίλησε. 10 λεπτά αργότερα, η καρδιά του σταματά. Σε μια διαφορετική ήπειρο, στην Ιαπωνία, μια ηλικιωμένη γυναίκα που χάνει τις αισθήσεις της, επανέρχεται για λίγα μόνο δευτερόλεπτα. Τα μάτια της ανοίγουν απότομα, αλλά δεν αναζητούν την κόρη της που βρίσκεται δίπλα στο κρεβάτι. Το βλέμμα της σταθεροποιείται λίγο πιο πάνω από τον ώμο της και ψιθυρίζει μια φράση που παγώνει το δωμάτιο, ρωτώντας γιατί όλοι αυτοί φοράνε το ίδιο. Πίσω από την κόρη της δεν υπήρχε κανείς. Μόνο κενός χώρος. Στη Βραζιλία, ένας άνδρας που βρίσκεται σε κόμμα για ημέρες ανοίγει τα μάτια του για πρώτη φορά. Δεν μιλά αμέσως. Δακρύζει. Και λίγο πριν τα βλέφαρά του κλείσουν ξανά, λέει ότι τους θυμάται και ότι είχαν έρθει και την άλλη φορά. Δεν υπήρξε ποτέ καταγεγραμμένη άλλη παρόμοια εμπειρία στη ζωή του, καμία ανάμνηση που να εξηγεί αυτή τη βεβαιότητα. Αυτές οι στιγμές σπάνια καταγράφονται με σημασία. Στις ιατρικές αναφορές περνούν σχεδόν απαρατήρητες, σημειώνονται ως λεκτική σύγχυση ή αποδιοργάνωση. Όμως όσοι βρίσκονται μέσα στο δωμάτιο εκείνη τη στιγμή, ξέρουν ότι αυτό που συνέβη δεν έμοιαζε με σύγχυση. Η φωνή δεν ήταν σπασμένη. Το βλέμμα δεν περιπλανιόταν. Υπήρχε εστίαση, σαν ο άνθρωπος να παρακολουθούσε κάτι συγκεκριμένο που εξελισσόταν μπροστά του. Νοσηλευτές και γιατροί με δεκαετίες εμπειρίας περιγράφουν συχνά το ίδιο φαινόμενο με παρόμοια λόγια. Λένε ότι λίγο πριν το τέλος, κάποιοι άνθρωποι αλλάζουν παρουσία. Δεν είναι θέμα πίστης, ούτε πολιτισμού, ούτε θρησκείας. Είναι μια αλλαγή που φαίνεται, που γίνεται αντιληπτή σχεδόν σωματικά από όσους βρίσκονται κοντά. Σαν να μπαίνει κάποιος άλλος στο δωμάτιο, χωρίς να μπει κανείς. Και όσο περισσότερες τέτοιες περιπτώσεις συγκεντρώνονται, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να τις αγνοήσει κανείς. Οι περιγραφές μοιάζουν μεταξύ τους με έναν τρόπο που δεν εξηγείται εύκολα. Άνθρωποι που δεν γνωρίζονται, από διαφορετικές χώρες, ηλικίες και κουλτούρες, φαίνεται να βιώνουν το ίδιο μοτίβο. Σχεδόν όλοι κοιτούν προς τα πάνω ή προς κάποια γωνία του χώρου, σπάνια χαμηλά, σπάνια στα πρόσωπα. Σαν αυτό που βλέπουν να μην βρίσκεται στο ίδιο επίπεδο με το δωμάτιο, αλλά να τέμνει τον χώρο χωρίς να τον καταλαμβάνει. Πολλοί προσπαθούν να μιλήσουν και σταματούν απότομα, σαν να συνειδητοποιούν ότι αυτό που βιώνουν δεν μπορεί να περιγραφεί με λέξεις. Άλλοι κάνουν μια μικρή κίνηση με το χέρι,
όχι για να διώξουν κάτι, αλλά για να κρατήσουν απόσταση. Και οι φράσεις που ακούγονται επαναλαμβάνονται με ανησυχητική συνέπεια, με λόγια όπως «όχι ακόμα», «περίμενε», «δεν τελείωσα». Εδώ αρχίζει να γεννιέται ένα ερώτημα που δεν είναι εύκολο να αγνοηθεί. Αν πρόκειται για παραισθήσεις, γιατί έχουν δομή και συνοχή? Αν πρόκειται για σύγχυση, γιατί εμφανίζεται με τόσο συγκεκριμένο τρόπο? Και αν πρόκειται για φόβο, γιατί οι άνθρωποι αυτοί δεν δείχνουν τρομαγμένοι? Και όσο περισσότεροι άνθρωποι περιγράφουν αυτή τη στιγμή, τόσο πιο ξεκάθαρο γίνεται ότι δεν αφορά μόνο εκείνον που φεύγει. Δεν είναι μια εσωτερική εμπειρία που μένει κλειδωμένη μέσα στο μυαλό του. Κάτι αρχίζει να επεκτείνεται προς τα έξω, να αγγίζει τον χώρο, να επηρεάζει όσους βρίσκονται γύρω, ακόμα και αν δεν μπορούν να εξηγήσουν τι ακριβώς αισθάνονται. Νοσηλευτές, συγγενείς και γιατροί μιλούν συχνά για μια παράξενη μετατόπιση της ατμόσφαιρας. Δεν αλλάζει ο φωτισμός, δεν αλλάζει η θερμοκρασία με τρόπο μετρήσιμο, κι όμως υπάρχει η αίσθηση ότι το δωμάτιο δεν είναι πια το ίδιο. Η σιωπή γίνεται πιο βαριά, σαν να απορροφά τον ήχο. Οι κινήσεις επιβραδύνονται, όχι από συνειδητή επιλογή, αλλά σαν το σώμα να προσαρμόζεται ασυναίσθητα σε κάτι που συμβαίνει. Πολλοί λένε ότι εκείνα τα λεπτά δυσκολεύονται να μιλήσουν. Όχι επειδή δεν ξέρουν τι να πούν, αλλά επειδή τα λόγια μοιάζουν περιττά. Άλλοι περιγράφουν ότι ένιωσαν την ανάγκη να κάνουν πίσω, να αφήσουν χώρο, χωρίς να μπορούν να εξηγήσουν σε ποιον ακριβώς. Κανείς δεν τους το ζήτησε. Κανείς δεν τους το είπε. Κι όμως, το σώμα τους αντέδρασε, σαν να υπήρχε κάτι που απαιτούσε απόσταση. Σε ένα νοσοκομείο της Ολλανδίας, μια γυναίκα που βρισκόταν δίπλα στον πατέρα της, περιγράφει ότι, λίγο πριν φύγει, ένιωσε πως δεν έπρεπε να τον αγγίξει. Όχι από φόβο, ούτε από σεβασμό, αλλά γιατί υπήρχε η αίσθηση ότι κάτι άλλο βρισκόταν ήδη εκεί ανάμεσά τους. Δεν είδε τίποτα. Δεν άκουσε τίποτα. Απλώς ένιωσε πως αν απλώσει το χέρι της, θα παραβιάσει κάτι. Σε άλλη περίπτωση, ένας γιατρός στην Νορβηγία περιγράφει ότι την ώρα που ένας ασθενής άρχισε να μιλά σε κάποιον που δεν ήταν ορατός, ο ίδιος ένιωσε μια έντονη δυσφορία, σαν να στεκόταν σε λάθος σημείο. Μετακινήθηκε λίγα βήματα πίσω χωρίς να το σκεφτεί. Αργότερα, όταν προσπάθησε να θυμηθεί γιατί το έκανε, δεν βρήκε λογική εξήγηση. Αυτές οι αντιδράσεις δεν καταγράφονται, δεν μπαίνουν σε φακέλους, δεν θεωρούνται σημαντικές και όμως επαναλαμβάνονται με τρόπο που δεν μπορείς εύκολα να απορρίψεις. Άνθρωποι διαφορετικοί, με διαφορετική εκπαίδευση και εμπειρία, αντιδρούν με τον ίδιο τρόπο, σαν να ακολουθούν έναν άγραφο κανόνα. Υπάρχουν και περιπτώσεις όπου ο χώρος μοιάζει να κλείνει, όχι κυριολεκτικά, αλλά βιωματικά, σαν το δωμάτιο να γίνεται μικρότερο, πιο συγκεντρωμένο γύρω από το κρεβάτι. Κάποιοι συγγενείς περιγράφουν ότι ένιωσαν πως ό,τι βρίσκεται έξω από εκείνο το σημείο δεν έχει πια σημασία. Σαν να δημιουργείται ένας περιορισμένος κύκλος όπου συμβαίνει κάτι ουσιαστικό, ενώ ο υπόλοιπος κόσμος απομακρύνεται. Σε μια μονάδα παρηγορητικής φροντίδας στη Γαλλία, μια νοσηλεύτρια θυμάται ότι την ώρα που ένας ασθενής άρχισε να κοιτά ψηλά και να χαμογελά ελαφρά, οι ήχοι του διαδρόμου φάνηκαν να σβήνουν. Δεν σταμάτησαν πραγματικά. Απλώς έπαψαν να έχουν σημασία. Όταν αργότερα προσπάθησε να το περιγράψει, το μόνο που κατάφερε να πει ήταν ότι ένιωσε σαν να βρέθηκε για λίγο σε άλλο ρυθμό. Και εδώ εμφανίζεται ένα ακόμα παράξενο στοιχείο. Σε αρκετές περιπτώσεις, περισσότεροι από έναν άνθρωπο στον ίδιο χώρο αναφέρουν την ίδια αίσθηση, σχεδόν ταυτόχρονα. Όχι την ίδια σκέψη, ούτε την ίδια εικόνα, αλλά την ίδια μετατόπιση. Σαν να συμφωνεί το περιβάλλον ότι κάτι συμβαίνει, ακόμα κι αν κανείς δεν μπορεί να το ορίσει. Σε μια μαρτυρία από τον Καναδά, δύο αδέλφια που βρίσκονταν δίπλα στη μητέρα τους περιγράφουν ότι την ίδια στιγμή ένιωσαν πως ο χρόνος επιβραδύνθηκε. Δεν κοίταξαν ρολόγια. Δεν αντάλλαξαν βλέμματα. Αργότερα όμως, όταν μίλησαν μεταξύ τους, διαπίστωσαν ότι και οι δύο είχαν την αίσθηση πως εκείνα τα λίγα λεπτά κράτησαν πολύ περισσότερο από όσο έδειχναν τα γεγονότα.
Και ενώ όλα αυτά συμβαίνουν γύρω, ο άνθρωπος που φεύγει συνεχίζει να δείχνει ότι βλέπει κάτι συγκεκριμένο. Το βλέμμα παραμένει σταθερό. Η έκφραση δεν είναι χαμένη. Αντίθετα, σε πολλές περιπτώσεις μοιάζει πιο συγκεντρωμένη από ποτέ. Κάποιοι ψιθυρίζουν λέξεις που δεν ολοκληρώνονται. Άλλοι μένουν σιωπηλοί, αλλά το πρόσωπό τους δείχνει σαν να ακούνε. Εδώ γεννιέται μια ερώτηση που δύσκολα βρίσκει απάντηση. Αν όλο αυτό είναι απλώς μια εσωτερική εμπειρία του εγκεφάλου, γιατί επηρεάζει με τόσο έντονο τρόπο και όσους βρίσκονται γύρω, γιατί ο χώρος φαίνεται να συμμετέχει, έστω και υποκειμενικά, σε αυτό που συμβαίνει. Ορισμένοι γιατροί προσπαθούν να το εξηγήσουν μιλώντας για συναισθηματική φόρτιση, για ένταση της στιγμής, για προβολή φόβου ή προσδοκίας. Όμως αυτή η εξήγηση δεν καλύπτει όλες τις περιπτώσεις. Υπάρχουν στιγμές όπου οι παρόντες δεν περιμένουν τον θάνατο. Δεν γνωρίζουν ότι έρχεται. Κι όμως η ίδια αλλαγή συμβαίνει. Σε μια περίπτωση στη Νέα Ζηλανδία, ένας ασθενής φαινόταν σταθερός και χωρίς άμεσο κίνδυνο. Ξαφνικά άρχισε να κοιτά σε ένα σημείο πάνω από το κρεβάτι του και να ψιθυρίζει ότι «είναι εδώ». Οι γιατροί ευνηδιάστηκαν. Λίγα λεπτά αργότερα, η κατάστασή του επιδεινώθηκε απότομα. Όσοι βρίσκονταν στο δωμάτιο, είπαν αργότερα ότι ένιωσαν μια ανεξήγητη πίεση στο στήθος, σαν προειδοποίηση που δεν ήξεραν πώς να ερμηνεύσουν. Όσο περισσότερο εξετάζονται τέτοιες μαρτυρίες, τόσο πιο ξεκάθαρο γίνεται ότι υπάρχει ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο. Πρώτα αλλάζει το βλέμμα. Έπειτα αλλάζει η αίσθηση του χώρου. Και μετά, για λίγα λεπτά, η πραγματικότητα μοιάζει να λειτουργεί με διαφορετικούς κανόνες. Δεν καταρρέει. Δεν διαλύεται. Απλώς μετατοπίζεται. Και μέσα σε αυτή τη μετατόπιση εμφανίζεται κάτι ακόμα πιο ανησυχητικό. Σε αρκετές περιπτώσεις, όσοι βρίσκονται δίπλα, περιγράφουν ότι ένιωσαν πως δεν ήταν μόνοι. Όχι με την έννοια του φόβου, αλλά με την αίσθηση ότι υπήρχε μια παρουσία που δεν έπρεπε να διαταραχθεί. Κάτι που απαιτούσε σιωπή, προσοχή, σχεδόν σεβασμό. Κανείς δεν το λέει με τα ίδια λόγια. Κανείς δεν το ορίζει ξεκάθαρα. Αλλά η εμπειρία επαναλαμβάνεται. Και αυτό είναι που αρχίζει να δημιουργεί ένα ρήγμα στις απλές εξηγήσεις. Γιατί όταν τόσοι άνθρωποι περιγράφουν παρόμοιες αισθήσεις, χωρίς να γνωρίζονται και χωρίς να τις περιμένουν, τότε ίσως δεν μιλάμε μόνο για ψυχολογική αντίδραση. Και κάπου εδώ, η προσοχή στρέφεται ξανά στον άνθρωπο που φεύγει. Γιατί, σε πολλές περιπτώσεις, λίγο πριν το τέλος, λέει κάτι που αλλάζει τελείως το πλαίσιο. Δεν μιλά πια για παρουσίες, ούτε για αναμονή. Λέει κάτι που μοιάζει με απόφαση. Πρέπει να πάω. Τώρα καταλαβαίνω. Είναι εντάξει. Φράσεις απλές, αλλά φορτισμένες με μια βεβαιότητα που δεν ταιριάζει σε κάποιον που χάνει τον έλεγχο. Δεν ακούγονται σαν παραίτηση. Ακούγονται σαν αποδοχή ενός γεγονότος που μόλις έγινε ξεκάθαρο. Και τότε, λίγο πριν το τέλος, το βλέμμα αλλάζει για τελευταία φορά. Όχι προς τα πάνω, ούτε προς το πλάι, αλλά προς τα μέσα, σαν να ολοκληρώνεται κάτι που ξεκίνησε νωρίτερα. Ο χώρος φαίνεται να επανέρχεται σιγά σιγά, οι ήχοι επιστρέφουν, οι κινήσεις ξαναβρίσκουν ρυθμό. Αλλά όσοι ήταν παρόντες, ξέρουν ότι για λίγα λεπτά βρέθηκαν σε κάτι διαφορετικό. Αυτό που μένει πίσω δεν είναι τρόμος, είναι απορία. Είναι η αίσθηση ότι έγιναν μάρτυρες σε κάτι που δεν μπορούν να περιγράψουν, αλλά ούτε και να ξεχάσουν. Και όσο προσπαθούν να το βάλουν σε λέξεις, τόσο συνειδητοποιούν ότι αυτό που τους ταράζει δεν είναι ο θάνατος, αλλά το γεγονός ότι λίγο πριν από αυτόν κάτι φαίνεται να ανοίγει. Και όσο αυτή η σκέψη μένει ανοιχτή, τόσο πιο έντονο γίνεται το ερώτημα για το τι ακριβώς είναι αυτό που εμφανίζεται εκείνη τη στιγμή. Γιατί αν δεν πρόκειται μόνο για μια εσωτερική εμπειρία, αλλά για κάτι που επηρεάζει τον χώρο, τον χρόνο και όσους βρίσκονται παρόντες, τότε ίσως αυτό που βλέπουν οι άνθρωποι λίγο πριν φύγουν δεν είναι απλώς εικόνες. Ίσως είναι ένα σημείο επαφής. Και όσο πλησιάζουμε σε αυτό το σημείο, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να αγνοήσουμε ότι κάτι ακόμα συμβαίνει εκεί, κάτι που δεν αφορά μόνο την αντίληψη ή το συναίσθημα, αλλά την ίδια τη σχέση του ανθρώπου
με αυτό που θεωρεί πραγματικότητα. Κάτι που δεν μοιάζει με τέλος, αλλά ούτε και με αρχή όπως την ξέρουμε. Και όταν όλα αυτά έχουν υποθεί, όταν οι μαρτυρίες έχουν συσσωρευτεί και τα μοτίβα έχουν αρχίσει να ξεχωρίζουν, απομένει κάτι που είναι ίσως πιο δύσκολο να αποδεχτεί κανείς από τις ίδιες τις περιγραφές. Ότι αυτό που συμβαίνει λίγο πριν το τέλος δεν μοιάζει με κατάρρευση, αλλά με διαδικασία. Όχι με διάλυση, αλλά με μετάβαση που ακολουθεί έναν δικό της επαναλαμβανόμενο ρυθμό. Γιατί όσο περισσότερο ακούς ανθρώπους που βρέθηκαν εκεί, είτε ως ετοιμοθάνατοι είτε ως μάρτυρες, τόσο πιο καθαρά φαίνεται ότι αυτή η στιγμή δεν είναι χαοτική. Δεν είναι ένα τυχαίο σύνολο εικόνων και αισθήσεων. Υπάρχει μια ακολουθία. Πρώτα το βλέμμα αλλάζει, έπειτα η προσοχή αποσύρεται από τον χώρο. Μετά εμφανίζεται η αίσθηση παρουσίας. Και τέλος, κάτι που μοιάζει με απόφαση. Αυτό το τελευταίο στοιχείο είναι ίσως το πιο δύσκολο να εξηγηθεί. Πολλοί άνθρωποι, λίγο πριν φύγουν, λένε ή δείχνουν ότι καταλαβαίνουν κάτι. Όχι με τη μορφή αποκάλυψης ή ξαφνικής γνώσης, αλλά σαν μια εσωτερική διάβγεια. Σαν να μπαίνουν σε ένα σημείο όπου τα ερωτήματα παύουν να πιέζουν. Σε αρκετές περιπτώσεις, οι λέξεις που ακούγονται εκείνη τη στιγμή δεν είναι φορτισμένες συναισθηματικά. Δεν υπάρχει δράμα. Δεν υπάρχει ένταση. Υπάρχει μια απλότητα που σχεδόν ξαφνιάζει. Λέξεις όπως «εντάξει», «τώρα καταλαβαίνω», «έτσι είναι», εμφανίζονται ξανά και ξανά σε μαρτυρίες από διαφορετικές χώρες και πολιτισμούς. Και αυτό δημιουργεί ένα παράδοξο. Αν ο άνθρωπος βρίσκεται στο πιο ακραίο σημείο απώλειας ελέγχου, γιατί οι φράσεις που εκφέρει μοιάζουν με αποδοχή και όχι με σύγχυση. Γιατί δεν ακούγεται πανικός, αλλά μια ηρεμία που δεν ταιριάζει με την ιδέα του τέλους. Ορισμένοι που επέστρεψαν από αυτή τη στιγμή προσπαθούν αργότερα να το εξηγήσουν, αλλά σχεδόν πάντα σταματούν στα ίδια σημεία. Λένε ότι δεν υπάρχουν λέξεις, ότι ό,τι είδαν ή ένιωσαν δεν μπορεί να μεταφερθεί στη γλώσσα. Κι όμως όλοι συμφωνούν σε κάτι βασικό, ότι εκείνη τη στιγμή ένιωσαν περισσότερο ο εαυτός τους από ποτέ. Όχι λιγότερο, όχι χαμένοι, αλλά πιο καθαροί, σαν να αφαιρέθηκαν όλα όσα βαραίνουν την καθημερινή συνείδηση. Ο φόβος, το άγχος, η ταυτότητα, η ρόλη. Και αυτό που έμεινε δεν ήταν κενό, αλλά μια μορφή καθαρής παρουσίας. Κάτι που δεν χρειάζεται εξηγήσεις για να υπάρξει. Αυτό το στοιχείο επαναλαμβάνεται τόσο συχνά, που αρχίζει να δημιουργεί πρόβλημα στις απλές ερμηνείες. Γιατί αν ο εγκέφαλος απλώς καταραίει, γιατί το βίωμα που αφήνει πίσω του είναι συνοχή και όχι διάλυση. Γιατί τόσοι άνθρωποι περιγράφουν μια αίσθηση νοήματος και όχι χάους. Σε κάποιες περιπτώσεις, όσοι επέστρεψαν, λένε ότι για μια στιγμή είχαν την αίσθηση επιλογής. Όχι με τον τρόπο που διαλέγεις τη ζωή, αλλά σαν μια εσωτερική κατανόηση ότι υπάρχει ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Δεν το περιγράφουν ως φόβο, το περιγράφουν ως γνώση. Και αυτό το σημείο, όσο περισσότερο εξετάζεται, τόσο πιο ενιγματικό γίνεται. Γιατί δεν ταιριάζει ούτε με τη βιολογική κατάρρευση, ούτε με την απλή ψυχολογική αντίδραση. Ταιριάζει περισσότερο με κάτι που μοιάζει με αλλαγή κατάστασης, σαν η συνείδηση να περνά από έναν τρόπο λειτουργίας σε έναν άλλον. Κάποιοι γιατροί αποφεύγουν να μιλήσουν γι' αυτό. Όχι επειδή δεν το έχουν δει, αλλά επειδή δεν υπάρχει πλαίσιο για να το εντάξουν. Δεν υπάρχει όρος. Δεν υπάρχει πρωτόκολλο. Και όταν κάτι δεν μπορεί να μετρηθεί ή να επαναληφθεί στο εργαστήριο, συχνά παραμερίζεται. Κι όμως, οι μαρτυρίες επιμένουν. Επιμένουν ότι η στιγμή λίγο πριν το τέλος δεν είναι σκοτεινή. Δεν είναι άδεια. Δεν είναι αποσύνδεση. Είναι μια στιγμή αυξημένης διάβγειας, όπου ο άνθρωπος μοιάζει να βλέπει την εμπειρία του από απόσταση, χωρίς τα φίλτρα που τη συνοδεύουν όσο ζει. Κάποιοι το περιγράφουν σαν επιστροφή, όχι σε έναν τόπο, αλλά σε μια κατάσταση. Σαν να ξαναμπαίνουν σε κάτι που είχαν ξεχάσει. Και αυτό το στοιχείο της ανάμνησης που εμφανίστηκε ήδη νωρίτερα, εδώ γίνεται πιο έντονο. Δεν πρόκειται για εικόνες του παρελθόντος.
Πρόκειται για μια αίσθηση οικειότητας με κάτι που δεν ανήκει στη βιογραφία τους. Και εδώ η σκέψη αρχίζει να γίνεται πιο δύσκολη. Γιατί αν αυτή η στιγμή δεν μοιάζει με τέλος, τότε τι ακριβώς είναι? Αν δεν είναι απλώς το τελευταίο στάδιο μιας βιολογικής διαδικασίας, αλλά κάτι που βιώνεται ως νόημα, τότε ίσως η συνείδηση δεν λειτουργεί με τον τρόπο που πιστεύουμε. Ίσως δεν είναι κάτι που απλώς παράγεται και σβήνει. Ίσως είναι κάτι που μεταβάλλεται, που περνά από μορφή σε μορφή. Και αυτή η μεταβολή, όσο τρομακτική και αν ακούγεται, εμφανίζεται με μια ηρεμία που δεν ταιριάζει με την ιδέα της απώλειας. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι όσοι μένουν πίσω, συχνά το αισθάνονται κι αυτοί. Όχι με σκέψη, αλλά με βίωμα. Πολλοί συγγενείς λένε ότι, παρά τη λύπη, υπήρχε μια αίσθηση ότι κάτι ολοκληρώθηκε σωστά. Όχι ευχάριστα, όχι εύκολα, αλλά με έναν τρόπο που δεν άφηνε εκκρεμότητα, και αυτή η αίσθηση δεν σβήνει εύκολα. Τους ακολουθεί για χρόνια. Τους κάνει να αμφισβητούν αυτό που νόμιζαν ότι ξέρουν για το τέλος, για τη συνείδηση, για τον ίδιο τον άνθρωπο. Γιατί αν η πιο ακραία στιγμή της ζωής συνοδεύεται από διάβγεια και όχι από χάος, τότε ίσως η εικόνα που έχουμε για την ύπαρξη είναι ελλειπής. Δεν υπάρχει τελική απάντηση. Δεν υπάρχει συμπέρασμα που να κλείνει αυτή την εμπειρία σε ένα πλαίσιο. Υπάρχει μόνο ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο που εμφανίζεται ξανά και ξανά σε ανθρώπους που δεν είχαν λόγο να το περιμένουν. Λίγο πριν φύγουν, βλέπουν κάτι, νιώθουν κάτι, θυμούνται κάτι. Και αυτό το κάτι δεν μοιάζει με τέλος. Μοιάζει με μια στιγμή όπου όλα όσα θεωρούμε δεδομένα σιωπούν για λίγο και αυτό που μένει δεν είναι φόβος, αλλά καθαρή επίγνωση. Μια επίγνωση που δεν χρειάζεται λέξεις γιατί δεν απευθύνεται στη λογική, αλλά σε κάτι βαθύτερο. Ίσως τελικά αυτό να είναι το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο απ' όλα. Όχι ότι οι άνθρωποι βλέπουν κάτι λίγο πριν φύγουν, αλλά ότι αυτό που βλέπουν δεν τους ξαφνιάζει. Σαν να το περίμεναν. Σαν να το γνώριζαν χωρίς να θυμούνται από πού. Και αν αυτό ισχύει, τότε η στιγμή που φοβόμαστε περισσότερο ίσως δεν είναι η στιγμή του τέλους, αλλά η στιγμή της κατανόησης. Εκεί όπου ο άνθρωπος, για πρώτη και τελευταία φορά, βλέπει την εμπειρία του χωρίς φίλτρα, χωρίς ταυτότητα, χωρίς τον θόρυβο της καθημερινής συνείδησης. Όχι για να χαθεί, αλλά για να περάσει σε κάτι που δεν έχουμε μάθει ακόμα να ονομάζουμε. Και ίσως αυτό να είναι το μόνο που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα. Ότι εκείνη τη στιγμή, λίγο πριν φύγουν, οι άνθρωποι δεν μοιάζουν να σβήνουν, μοιάζουν να θυμούνται